μας έλεγες στη σύσκεψη και μας ευνηδίασες ότι η κατηγορουμένη πήρε στα χέρια της τι? Στα χέρια της κατηγορουμένης από την Πάτρα έφτασε χθες το αποφυλακιστήριό της για την προσωρινή της κράτηση για το θάνατο της Τζορτζίνας. Βέβαια δεν αποφυλακίζεται, έτσι να το διευκρινίσουμε για να μην υπάρξει παρεξήγηση. Εμείς δεν κάνουμε εκπομπή για τα κλικ. Θέλω να πω ότι το αποφυλακιστήριο είναι πολύ συγκεκριμένο. Εν μέσω της διαδικασίας της δίκης που γίνεται για το θάνατο της Τζορτζίνας, όπου κατηγορούμενη είναι αυτή η 34χρονη γυναίκα. Να πούμε ότι έχει προσωρινή κράτηση για τους θανάτους των άλλων δύο παιδιών, της Ειρήνας και της Μαλένας. Δεν είχε αυτή την προσωρινή κράτηση. Ήταν έξω από. Τώρα θα ήταν ελεύθερη. Μισό λεπτό. Δεν υπήρχε περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο το δικαστήριο να έχει αφήσει να περάσει ένα τέτοιο χρονικό διάστημα, να κινείται δηλαδή με τέτοια άνεση. Έχουμε ξαναδεί πάντως να συμβαίνει. Εάν δεν υπήρχε η δεύτερη προσωρινή κράτηση που ενεργοποίησε. Δεν συμβαίνει αυτό δηλαδή ποτέ. Εάν δεν είχε κατηγορηθεί για τα άλλα δύο παιδιά. Αποτελεί τεράστια είδηση και μπαίνει βέβαια και σε ένα είδος βεβαρημένου παρελθόντος των δικαστικών λειτουργών που θα επιτρέψουν να αποφυλακιστεί κάποιος λόγω συμπλήρωσης. Τις διαδικασίες, δηλαδή. Θα τις επιτάχυναν σε ρυθμό απίστευτο και ασύλληπτο. Ενεργούν με την άνεση την χρονική του γεγονότος ότι υπάρχει άλλο ένταλμα προσωρινής κράτησης, το οποίο ενεργοποιείται τώρα και πρόκειται να συνεχίσει. Κοιτάξτε, να δείτε, κύριε Παπαδόπουλε, τα πράγματα είναι απλά. Η απολογία της κατηγορουμένης πότε είναι, αγαπημένη Μουρούλα, αναμένεται? Να πούμε ότι αύριο καταθέτει αρχικά κατ' εξαίρεση, δηλαδή δεν θα συνεχίσουμε με τον κύριο Κραβαρίτη, τον ιατροδικαστή, και την κυρία Δημακοπούλου, που είναι ως μάρτυρες ειδικών γνώσεων. Καλείται και θα καταθέσει αύριο ο κύριος Αριστίδης Τσατσάκης, είναι ο Έλληνας καθηγητής τοξικολογίας, είναι ο διευθυντής του εργαστηρίου τοξικολογίας του Εργαστηρίου Τοξικολογίας και Εγκληματικής Χημίας του Πανεπιστημίου της Κρήτης. Αύριο λοιπόν καλείται για να καταθέσει ως μάρτυρας ειδικών γνώσεων και την επόμενη μέρα θα κληθεί εκ νέου να καταθέσει ο κύριος Ράικος. Το πρόσωπο κλειδί που βρήκε και την κεταμίνη. Ακριβώς. Οι 2 μέρες αυτές λοιπόν θα είναι καθαρά 2 επιστήμονες οι οποίοι θα. Άρα η απολογία θα είναι μέχρι τέλος του μήνα. Θα είναι σίγουρα μέχρι τέλος του μήνα. Θα σου πω ότι την ερχόμενη εβδομάδα πληροφορίες θέλουν η πλευρά της υπεράσπισης να ζητά σαφείς απαντήσεις στα αιτήματα που έχει καταθέσει η υπεράσπιση και αφορά το αίτημα για να δοθεί το αίμα της μικρής Τζορτζίνας που βρίσκεται στον κύριο Ράικο για να το εξετάσει ο κύριος Τσατσάκης και εκεί θα γίνει η αλλαγή ζήνα. Πλέον ο κύριος Τσατσάκης, αν γίνει δεκτό αυτό το αίτημα, δεν θα είναι πλέον μάρτυρας ειδικών γνώσεων, θα γίνει τεχνικός σύμβουλος της κατηγορουμένης, γιατί θα εξετάσει αυτός εάν άρα του δοθεί το αίμα, αυτή τη στιγμή, δηλαδή, άρα έχουμε αυτή τη στιγμή, γιατί εσύ τα γνωρίζεις και πρέπει να τα περάσουμε και στον κόσμο. Βέβαια. Έχουμε τον κύριο Ράικο, ο οποίος έδωσε την κεταμίνη και είπε: η ποσότητα είναι πολύ μεγάλη, μαζί και με κάτι άλλο που βρέθηκε στο αίμα της την προηγούμενη μέρα, όλα αυτά είναι θανατηφόρα. Ακριβώς. Πάμε εδώ, τελειώνει αυτό. Έρχεται λοιπόν η υπεράσπιση και λέει: ελάτε εδώ, θα καλέσουμε εδώ κάποιους μάρτυρες. Ανάμεσά τους και ο κύριος Τσατσάκης, που προέρχεται από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης, πολύ γνωστός εξίσου. Και τι λέει εδώ, θα ζητήσει ο κύριος Κούγιας, για να τα λέμε σωστά. Έχει καταθέσει ήδη το έτοιμο αυτό. Αναμένει την απάντηση του δικαστηρίου. Αν θα του δώσουν το αίμα, ώστε ο κύριος Τσατσάκης από την Κρήτη να πάψει να είναι μόνο σύμβουλος ειδικών γνώσεων και να γίνει πραγματογνώμονας ουσιαστικά. Το αίτημα αυτό βέβαια έχει κατατεθεί πριν από 1 χρόνο από κάποιον άλλο δικηγόρο. Από εσάς, κύριε Παπαδόπουλε, και έχει απαντηθεί ότι δεν υπήρχε αίμα. Όμως ο κύριος Ράικος ήλθε στην αίθουσα του δικαστηρίου και είπε ότι του στάλει και άλλο αίμα. Και υπάρχει άλλο αίμα και άλλο δείγμα και άλλο βιολογικό. Άρα απάντησαν ψευδός στον κύριο Παπαδόπουλο. Δεν το γνωρίζω. Άλλα είπαν πάντως στον κύριο Παπαδόπουλο. Αυτά θα τα δουν στην αίθουσα του δικαστηρίου. Τι είδους αίμα είναι αυτό? Ακριβώς. Το οποίο άλλοτε εξαφανίζεται και άλλοτε βρίσκεται. Και άλλοτε βρίσκεται στα ράφια αναμένοντας κάποιον για να το εξετάσει. Από αυτή τη διαδικασία δηλαδή του αιτήματος θα κριθεί εάν την ερχόμενη εβδομάδα θα έχουμε την απολογία της κατηγορουμένης ή όχι. Πάντως, αυτή τη στιγμή η κατηγορουμένη πήρε το αποφυλακιστήριό της γιατί πέρασε το 18μηνο. Κοιτάξτε πόσο εύκολα πέρασε ο καιρός, ούτε που το καταλάβαμε. Το πήρε, θα μπορούσε, αν δεν είχε την κατηγορία για τα άλλα 2 παιδιά, να αποφυλακιστεί και να πηγαίνει κανονικά στο δικαστήριο μέχρι την απολογία της και την τελική απόφαση. Θέλω να θυμίσω ότι η διαδικασία τώρα αυτής της εκδίκασης, συγγνώμη κύριε Παπαδόπουλε, είναι 8 μήνες ήδη. Η άλλη διαδικασία για την άλλη δίκη ξεκινά τον Νοέμβριο και έχει
άλλους τόσους μάρτυρες, 60 μάρτυρες. Εάν περάσει το εξάμηνο. Και δεν προφυλακιστεί για την. Και δεν καταδικαστεί για την. Ναι, θέλω να πω, τον πρώτο θάνατο. Φυλακιστεί. Θα ξαναπάρει άλλο ένα αποφυλακιστήριο τότε που ενδεχομένως εκεί θα κρίνει το δικαστήριο τι θα γίνει. Είχαμε μείνει πάνω στο σημείο που μας λέγατε για την κατηγορουμένη από την Πάτρα. Τι. Δεν δικαιολογείται η προσωρινή κράτηση για μένα από την αρχή, γιατί δεν είναι ύποπτη φυγής. Έχει λευκό ποινικό μητρό, δεν συντρέχουν οι προϋποθέσεις, δεν συνέτρεχαν από την αρχή δηλαδή οι προϋποθέσεις έπρεπε να είναι του νόμου. Και ξέρετε κάτι, την πράξη, θεωρώ ότι. Για την οποία κατηγορείται. Θεωρώ ότι ακόμη και αν αφινόταν ελεύθερη στο σενάριο που είπατε, θα ήταν καθημερινά παρούσα. Πήρε αποφυλακιστήριο η γυναίκα. Για την περίπτωση που είχε δεν καταδικαστεί. Αυτό συνέβη γιατί είναι έτσι το δεδομένο. Δηλαδή είναι ένα αποφυλακιστήριο το οποίο δεν έχει καμία πρακτική συνέπεια και γι' αυτό έφτασε εκεί. Αλλά ακόμη και αν συνέβαινε αυτό, θα ήταν παρά τα αυτά παρούσα καθημερινά στο δικαστήριο η ίδια ακόμη και σε καθεστώς ελευθερίας. Δηλαδή, εδώ κυρίως ενδιαφέρει τον νομοθέτη εάν κάποιος είναι ύποπτος φυγής. Δηλαδή, αν κάποιος είναι προφυλακισμένος και αν αφαιθεί ελεύθερος, το σκάσει όχι και πάει στην. Του ιδίου και αυτό, όταν υπάρχουν όμως παλαιότερες καταδίκες για το συγκεκριμένο αδίκημα για το οποίο κατηγορείται, οι οποίες δημιουργούν βάση. Άρα, πώς στηρίχτηκε. Βέβαια, η κατηγορία ήταν για 3 παιδιά. Για ένα ήταν. Στην αρχή, με τα δύο. Στη συνέχεια προσθέθηκε η δεύτερη κατηγορία. Εδώ μιλάμε για αλλά είχε ανοίξει κουβέντα μπροστά και για τα άλλα παιδιά, κύριε Παπαδόπουλο. Δεν ήταν γνωστό ακόμη εάν θα πάρει. Νομίζω ότι στην πρώτη, αν θυμάμαι καλά, εσείς ίσως να το θυμάστε καλύτερα, ο λόγος που είχε προφυλακιστεί ήταν και για το γεγονός ότι δεν είχε στο όνομά της κάποιο λογαριασμό τηλεφώνου ή κάτι που να αποδεικνύει σταθερό σπίτι, στο οποίο, η οικία στην οποία θα, αυτό ήταν για την παρέμενε, έτσι του δεν είναι. Κατοίκων περιορισμού με ηλεκτρονική επιτήρηση, αλλά δεν ήταν μονόδρομος. Ναι, ήταν κάτι το οποίο είχαμε αντιμετωπίσει τότε, αλλά δεν ήταν μονόδρομος, θα μπορούσαν να υπάρχουν. Άρα κατηγορείσαι για 3 χρόνους και μπορείς να κυκλοφορείς ελεύθερος. Πολλές φορές στην πράξη, στην καθημερινή πρακτική, η απαξία μιας κατηγορίας επηρεάζει στη λήψη απόφαση για προφυλάξη, παρότι όμως δεν είναι κάτι που προβλέπεται από την οικία διάταξη του κώδικα ποινικής οικονομίας.